Η ιδέα για τη διατροφή του μαύρου χείρου με την ελιά ξεκίνησε από το γεγονός ότι αναζητούσαμε στοιχεία της παράδοσης. Ο μαύρος χείρος είναι κομμάτι της ελληνικής παράδοσης και της ιστορίας. Η ελιά επίσης συνδέεται με την ιστορία και την παράδοση. Οπότε το γουρούνι, επειδή σαν ζώο είναι μονογαστρικό και ό,τι τρώει το περνάει στο κρέας, οπότε συνδέσαμε αυτά τα δύο προϊόντα, δηλαδή τον ελληνικό μαύρο χείρο, ο οποίος έχει την ιστορικότητα που έχει, η ελιά, η οποία έχει την ιστορικότητα και συνδέεται με την Ελλάδα, οπότε το εντάξαμε στη διατροφή του και το αποτέλεσμα βέβαια εξέπληξε και εμάς τους ίδιους. Ωστόσο η ιδέα ξεκίνησε έτσι, δύο αυθεντικά, ταυτοτικά ελληνικά προϊόντα να έρθουν και να συνεργαστούν. Ξεκίνησε ως καινοτομία διατροφική και τελικά είχαμε αποτέλεσμα που δεν το περιμέναμε. Διαφοροποίησε το κρέας, του είχε δώσει τα αρώματα της ελιάς και ανέβασε πάρα πολύ τη διατροφική αξία του ήδη ανεβασμένου μαύρου χείρου. Γιατί η ελιά είναι πραγματικά ένας θησαυρός υγείας. Οπότε αυτός ο συνδυασμός έφερε ένα αποτέλεσμα που πραγματικά δεν το περιμέναμε κι εμείς.